αυτό? Κάνει. Είναι η προέκταση του χεριού. Στοχεύει τον άσπρο τοίχο με την οθόνη του προτζέκτορα. Δεν θα είναι προβολή αυτό. Θα είναι η Δευτέρα παρουσία. Αιματοβαμμένη, σοβαρή και δίχως χέρι. Ρομποτικά άκρα. Αντάλλαξα την καρδιά μου με ένα γυάλινο σκεύος απροσδιορίστου μορφής. Εμπεριέχει υγρό, χρώματος μαύρου, με απειροελάχιστα γκλίτερ. Τα δάχτυλά μου, πολλαπλές σκάνες, για σφαίρες 9 μιλιμίτερ. Το στόμα μου, μια δεξαμενή, ένας βόθρος, δόντια σαπισμένα, πίον, πράσινα υγρά. Τα πόδια καλώδια, συνδέονται σε μπρίζες, πολύμπριζα και κατευθείαν στην καρδιά σου. Ζώνουν τον όμορφο λαιμό σου και σε πνίγουν. Το κοκαλάκι στα μαλλιά, μπρελόκ από κλειδιά, έτοιμο να επιτεθεί. Τα μάτια βιονικά, φακοί επαφής που ηριδίζουν στο φως και τρέχουν δάκρυα, μαύρα στο χρώμα κι αυτά, για το κακεντρεχές στη σχόλιο. Η οθόνη του προτζέκτορα τρεμοπαίζει εικόνες βίας, τα μεμονωμένα περιστατικά και κανάλια με παιδικά από μια εποχή άλλη, ασπρόμαυρα, σαν τα μαλλιά της. Δοκίμασε να χρησιμοποιήσει το κοντρόλ, αλλά δεν είχε μπαταρίες. Τις είχε καταπιεί και το είχε ξεχάσει. Η δημιουργική επεξεργασία άργησε ή δεν ήρθε ποτέ. Κι αν ήρθε, δεν χτύπησε. Δεν την έδειξε η οθόνη στο θηροτηλέφωνο. Άφησε σημείωμα χειρόγραφο, με μολύβι και βράχτηκε από τις τελευταίες μπόρες. Προβολές του εγώ, του αυτοκτονημένου εγώ, από εδώ και από εκεί. Σαν τελάλης εφημερίδων έχω καταντήσει. Θέλω να είμαι από τους άλλους τελάλιδες, να πάρω το μεγάφωνο και να στηρίξω με όλη μου τη δύναμη. Με τα θανάτια ζωή, πού είσαι? Δεν θα σε μάθουμε ποτέ, μα η πραγματικότητα, λέξη γραμμένη με κυμολία σε κάποιο τυχαίο πεζοδρόμιο. Προσπάθησε να υπεκφύγει, να κρυφτεί σε γραφεία, σε κανάλια, τα έκανε λίμπα και στο τέλος έκανε το άλμα. Η Δευτέρα παρουσία είναι εδώ. Το νέο Ευαγγέλιο έχει γραφτεί. Θα το ψιθυρίσω μόνο σε κάποιο πάρτι, στα κατηλημένα ήμια ξανά. Με αλκοόλ στο χέρι και με εμετό στη ζακέτα, και καμία μεταμέλεια δεν θα με αρπάξει από το λαιμό τη φορά εκείνη. Τρέχουν αίματα από την υδροροή. Τη φώνευσε ο σύζυγος και δεν υπήρχε καναρίνη στο κλουβί σε αυτή την ιστορία. Γυναικοκτονία ίσον βία. Θα λέμε και θα κλαίμε, γιατί οι συναισθηματισμοί είναι σίγουρα κατανοητοί, αλλά όχι απαραίτητα.